κοντά μας, δυνατά ελληνικά. Δυνατά ελληνικά, μαζί μας. Λοιπόν, έχουμε σήμερα να παρουσιάσουμε βιβλία. Εδώ το νερό. Λοιπόν, σήμερα θα παρουσιάσουμε πρωτόκολλα της νέας τάξης 2. Το ένα το ξέχασα στο σπίτι. Αγία Φαγή Κόλος και Ειρήνη. Στην Παναγιώτα την ξέχασα στο σπίτι. Ιστορία γνωστία. Αυτό είναι σεξ δημοτικού. Ζαβαντζάν. Αυτοί είναι οι Τούρκοι, μύθος και πραγματικότητα. Τι μας έκαναν και τι θα μας κάνουν. Από το φάγιο στα μουριά. Αυτό είναι για τους κριτικούς. Βλέπετε εδώ εικονογραφημένο βιβλίο. Δεν χρειάζεται να δείξει πολλά. Γεώργας Παΐσιος. Επιπληρωτείτε. Βλέπετε το βιβλίο. Γεώργας Παΐσιος. Δυνατό βιβλίο. Θα το διαβάσουμε. Μεγάλο βιβλίο, πολύ μεγάλο βιβλίο. Το βλέπετε εδώ, το βιβλίο είναι μεγάλο, 400 σελίδες. 40 είναι. Το ξύρισμα της κόκκινης τάβας. Αλικούδας είναι, sorry. Το πούδι με το πήρα μου κρατάς το χέρι. Τότε στην πρώτη γυμναστή στην τεχνολογία. Ακόμα τον έχει. Λοιπόν, ωραίο βιβλίο, μισό το διαβάσω. Και από πίσω τα ίδια λέει. Εικονογραφημένο βιβλίο. Θέλω να δείτε κάτι από εδώ. Πλάκα κάμεραμαν. Κοιτώστε εδώ. Κοιτώστε εκεί. Λοιπόν, Commercial Space Module. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Δεν ξέρω. Όχι! Ναι. Καλά, δεν έκανα πλάκα. Λοιπόν, καιρός γάρικης 3. Καιρός γάρικης 1. Δυνατό βιβλίο. Βλέπετε τα κάστρα. 546 στο μισό. Λοιπόν, ναι. Είναι πολύ. Βλέπετε εδώ τρομερή εικόνα. Τρομερή με έχρονη εικόνα. 6 χρόνια, να πάω στο διάλογο. Καιρός γάρικης 2. Λοιπόν, 23.11.240.000. Λοιπόν, βλέπετε από πίσω, για να μην λέω ότι σας κοροϊδεύω. Ναι, 23.10.52.10.10. Κοιτάξτε εδώ, από τα κρυφά μοναστήρια. Ο καιρός γαρικής, ναι. Μόνος μου το δημιουργήσω τα 6 γαμάτο, είναι έβαλα και το και 2 γαμάτο είναι. Καιρός γαρικής 2. Τι πήγα να πέσω, στην Κωνσταντινούπολη. Η πόλη, τη δικιά μας πόλη. Μου έχει την Ισταμπούλ. Πάω φύση. Πώς πήγε ο Πάω Κώστα. Ωραίος. Λοιπόν, καιρός γαρικής 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, δεν έχει 10, το ξέρω στο σπίτι. Και δώρο μόνο 9 ευρώ. Δεν είναι γίστος. Σύντα έξοδο αποστολής. Και δώρο αυτό. Τι είναι στο τρίτο? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι από το φαραώ της Αιγύπτου. Πήραμε από έναν εφελή. Το φορούσε στο χέρι του. Γκέρι δούλος. Φυσικά δεν είναι γκέρι ακριβώς, είναι σαν το 50 cent, αλλά εντάξει. Εδώ βλέπετε λουλουδάκια. Όχι ηλίθιε. Λουλουδάκια. Λουλουδάκια έχει πάνω, λουλουδάκια και δείχνει την γκο. Ναι, την γκο. Μου βιάζει. Εδώ είναι το καφέ. Νερό είναι. Χική καφέ. Δεν είναι καφέ. Πάω μόνος. Χική. Καλά. Λοιπόν, έχουμε ένα φιλί κοντά μας. Θα σας δείξουμε στις διαφημίσεις μετά. Όπως βλέπετε εδώ. Πρωτόκολλα της νέας τάξης. Πρώτου κόλλου. Είναι νέα τάξη. Α1. Καλά, εδώ έχουμε και πρώτη μούρη από πίσω. Εντάξει, πρώτη μούρη με το γυαλί. Λοιπόν, εδώ έχουμε κόμπο σορτό σεσιονάλ. Λοιπόν, εδώ πρέπει να τάξεις. Βιβλίο 20 σελίδων. 500 σελίδες. Τελείωσε. Κολογραφμένο βιβλίο. Κοντά μας έχουμε ένα σελίδι. Ναι, θέλω, έλα. Θαύμα! Εκεί. Έχει το εφηλί. Κοιτάξτε τώρα πώς θα τον κάνω να βασανιστεί. Περίμενε. Εδώ κοντά μας, πολλά μαγεία στην κινητό και να δω.
Σκότωσε τον Γρηγούλο, παρακαλώ. Αυτό είναι ο έχετε που ξεράκι. Λοιπόν, κάμω στο αυτό. Τι να σάξεις. Τι σημαίνει παιδί μου. Ο πολέμος του Θεού βλέπετε εδώ. Αυτό είναι το βιβλίο για όλους. Ο καρέκλες. Κάμερα σε μένα. Ο καρέκλες. Η μάλια. Κρεβάτια. Πολυκούρανες. Σταμάτα. Πολυκούρανες. Κρεβάτια. Καρέκλες. Μέσα στο καπέλο. Δυνατά, πιο δυνατά και κύριοι. Μπορούμε να στείλουμε εδώ κοντά μας. Τώρα να καταλάβετε κάτι. Δεν καταλάβετε κάτι. Η εκπομπή μου είναι σημαντική. Τι θέλω από τι θέλω. Θέλω να με καταλάβετε. Θα το πάω. Θα τρώτε. Δεν ξέρω αν είναι δεν τρώτε. Δεν ξέρω να γίνει. Το κομμάτι. Δεν έχει άλλο. Εδώ, να. Αυτό είναι το σπίτι και την κική. Η κική στην πάση και δεν είναι καφέ. Βαριέμαι τα βγάλω όλα, θα δείχνω ένα. Λοιπόν, έτσι, στάβετε με την επόμενη εκπομπή. Είναι τότε δυνατά και κυβουλά, με καλεότερα μου